Παιδιά, πάμε να σας δείξω αυτές τις μέρες με τι είμαι απασχολημένος. Ξεκίνησα αυτό το χώρο εδώ να κάνω μια κουζίνα. Είναι η πρώτη φορά που κάνω δικιά μου, όλο δικιά μου κουζίνα, μόνος μου. Πάντα μου αρέσαν τα ξυλουργικά. Και εδώ ξεκινάμε βάζοντας κάποια δοκάρια και το κουτί του φούρνου, όπως βλέπετε. Μέσα σε αυτό το σπίτι που έκανα τα κουτιά είχα βρει και κάτι σιρτάρια παλιά από ένα παλιό σύνθετο και τα χρησιμοποίησα γιατί δεν χρειαζόντουσαν. Όπως βλέπετε, τα έχω προσαρμόσει και αυτά μέσα στην κουζίνα. Το νεροχύτη που βλέπετε εκεί τον βρήκα σε μια αποθήκη κατασκονισμένο και πεταμένο. Και αυτός που όταν τον πήραμε απόρρισε, λέει: καλά, θα βάλεις τέτοιο νεροχύτη σπίτι σου. Και κοιτάξτε πόσο ωραίος βγήκε. Τα σιταράκια τα άλλαξα λίγο μπροστά γιατί έπρεπε να γίνουν κάποιες αλλαγές. Βλέπετε, έβαλα μια τρυπίτσα απλά στη μέση, να είναι απλά, να ανοίγουν και να ανοίγουν απλά. Μετά, επειδή είχε πολύ χώρο, σκέφτηκα να κάνω και ένα νησί. Και εδώ είναι το σημείο που έχω φτάσει έως σήμερα. Όπως βλέπετε, νομίζω ότι είναι όμορφη. Σιγά σιγά θα βαφτεί το κάτω μέρος, θα βαφτούν και οι πάγκοι με ωραίο βερνίκι. Γενικά προχωράμε. Όπως βλέπετε, κάνα προσαρμογή τα σιρταράκια που είχα βρει, που σας είπα, στο σύνθετο. Και έχει βγαίνει σιγά σιγά μια όμορφη κουζίνα. Αυτό είναι το part 1, βέβαια. Θα δείτε και το part 2 με το τελειατικά στάδια, όταν την τελειώσω την κουζίνα, όταν μπουν όλα, απορροφητήρες, ιστορίες, όλα. Είναι και ο λόγος που δεν έχω κάνει ακόμα παστούρμάδες, λουκάνικα που σας έλεγα, αλλά σε αυτή την κουζίνα περιμένετε τρελά πράγματα. Να είστε καλά.